Βρισκόμαστε σε αυτή την όμορφη παραλία. Έχουμε φτιάξει ένα υπέροχο event, έχουμε φτιάξει ένα υπέροχο σπίτι. Είμαστε εδώ με τη Midea. Έχουμε κάνει αυτό το event για να έρθει ο κόσμος να γνωρίσει τη Midea και το AI EcoMaster. Με τα καινούργια κλιματιστικά Midea Solstice, με το πάτημα ενός κουμπιού της τεχνητής νοημοσύνης, το νέο AI EcoMaster της Midea προσαρμόζει τη λειτουργία του πάνω στις συνήθειες του ανθρώπου για εξοικονόμηση ενέργειας και το ιδανικό κλίμα. You know, today is our great honor to hold such an amazing event for our new product, Solstice. Thank you very much. Με τεχνολογία AI EcoMaster που ενημερώθηκε το κοινό και για το μοντέλο Solstice, έπαιξε quiz που κέρδισε μια δροσερή μπύρα, αλλά και με ένα story στα social media παίρνει διάφορα δώρα. Ενημερωθήκαμε σήμερα για τα καινούργια κλιματιστικά της Midea. Ήταν μια πολύ ευχάριστη νότα δροσιά στην παραλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα δωράκια. Θέλω να ευχαριστήσω όλο το προσωπικό. Εύχομαι σε όλους καλή τύχη, καλή επιτυχία, υγεία και να είμαστε καλά και του χρόνου να κάνουμε κάτι καλύτερο. Η FG Europe, Όμιλος Φιδάκης και η Midea βρίσκονται σε μία από τις πιο ωραίες παραλίες της Αθηναϊκής Ριβιέρας, σε ένα από τα πιο cool event του καλοκαιριού. Στον Όμιλο Φιδάκη ακολουθούμε τις νέες τάσεις στον κλιματισμό, προσφέρουμε καινοτόμα και αξιόπιστα προϊόντα, ώστε να προσφέρουμε τη μέγιστη ικανοποίηση και εξυπηρέτηση στον τελικό καταναλωτή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ομάδα της FG Europe και κυρίως το τμήμα marketing της εταιρείας που συνέβαλαν στην επιτυχία αυτής της εκδήλωσης, καθώς και τους φίλους και συνεργάτες που μας τίμησαν με την παρουσία τους. Ένα χειροκρότημα για αυτό που έχει δημιουργηθεί εδώ από τον κύριο Φιδάκη, ένα χειροκρότημα Midea. Φέτος το καλοκαίρι η Midea προσφέρει περισσότερη δροσιά με λιγότερη ενέργεια.